Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που χρησιμοποιούμε το 814 gems που πήραμε αυτήν εδώ την προσφορά με το Amazon που δεν το είχα και με σύμφερε και ήδη το έχω βάλει. Και τώρα απλά θα κάνω τα spins αυτά εδώ πέρα. Επί 6. Πάμε. Θέλω να μου δώσει το, όχι αυτό, να μου δώσει το mythic την μπανάνα. Γιατί το άλλο το έχω και δεν το χρειάζομαι duplicates. Έλα τώρα. Και να μου δώσει το wool, δεν θα έχω πρόβλημα. Αλλά οκ. Τουλάχιστον μην μου δώσει duplicate το special, το mythic. Γιατί δίνει μόνο 100. Σε παρακαλώ, δώσε κάτι. Ωραία. Αλλά θέλω ακόμα. Έλα. Όχι. Και νομίζω ότι θα μου δώσει βούλη τώρα. Θέλω. Κοίτα να δεις. Τώρα που θέλω δεν μου δίνει. Oh my god. Τώρα που ήθελα δεν μου δώσε. Ό,τι να είναι. Για παιδιά.